ξεκινώντας να πούμε. Πού το έχεις φέρει, ρε φίλε? Και στο τελείωμα, λοιπόν, έχουμε ένα chat στο Instagram με ιδιοκτήτες. i20N. Όποιος θέλει μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα να τον βάλουμε. Να λύνουμε τυχόν απορίες ή Όποιος έχει i20N μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα στο Instagram, να το βάλουμε στο chat. Είμαστε περίπου 70 άτομα. Μπορεί να έχουμε περάσει τα 70 τώρα, δεν ξέρω. Κάπου στα 70 άτομα. Είχαμε καιρό να ενημερώσουμε. Εν τω μεταξύ, πού το έχεις φέρει το αμάξι? Όπου το πήγα και πριν, Βουλγαρία, έβγαλε το σκυλί. Έβγαλε Βουλγαρία, τώρα που είναι. Λοιπόν, είπαμε να γυρίσουμε ένα βιντεάκι. Να πούμε, μιας που είχαμε πολλές ερωτήσεις περί κατανάλωσης για το ταξίδι και άλλα γενικά. Ναι. Στην ουσία αυτό το βίντεο είναι για να βοηθήσουμε πιθανούς αγοραστές, τους μελλοντικούς αγοραστές. Γιατί έχουμε πολλά μηνύματα γενικότερα για το αυτοκίνητο ακόμα και στην κατοχή μας είναι... Να, ορίστε που είναι. Πάμε. Σκηνή νούμερο 2, συνεχίζουμε. Στην κατοχή μας είναι τώρα σχεδόν 7 μήνες, 8? 9 μήνες. Μια εγκυμοσύνη. Και πλέον νομίζω μπορούμε να δώσουμε μια ολοκληρωμένη άποψη για το αυτοκίνητο. Ναι, καθώς έχουμε και δύο πάνω από 10.000. Πού πονάει? Στην άκρη εννοώ. Πού πονάει? Το έχουμε ζήσει σε ταξίδια. Ποια είναι τα θεματάκια του? Σε στροφές. Γενικότερα το αυτοκίνητο πιστεύουμε ότι για να καταλάβεις τι εστί πρέπει να το έχεις τουλάχιστον κάμποσο καιρό. Να δεις πού είναι τα μικροπροβληματάκια του, πού σε βολεύει, πού δεν σε βολεύει. Σίγουρα. Και λοιπόν, εκεί που είναι καλό σίγουρα, που όλοι λένε ναι προφανώς, είναι στο στρίψιμο. Ναι. Και αυτό αποδεικνύεται ότι έχουμε αλλάξει και 8 λάστιχα. Λάστιχα Pirelli P0 δεν νομίζω να ξαναβάλουμε. Όχι. Δεν ξαναβάλω σίγουρα. Τρώγονται πάρα πολύ. Είναι πολύ καλά όταν είναι καινούρια. Πολύ μαλακά, γκριπάρουν κατευθείαν, σε βάζει στροφή άνετα. Αλλά μετά από 3.500 χιλιόμετρα. Τα έχουμε φάει. Οκ, ναι, τα ζορίζουμε. Μαζί σου, ρε φίλε, δεν είπα ότι. Αλλά όχι. Ναι, δεν ξέρω. Ας ξεκινήσουμε με τα σχόλιά σας στα βιντεάκια. Λοιπόν, ωραίο βίντεο, παιδιά. Γενικά σκέφτομαι να το αγοράσω. Λέτε να αξίζει για οδήγηση στην πόλη ή να πάω σε άλλο μοντέλο. Εάν και πιο πολύ σε εθνική λέει θα το χρησιμοποιώ. Οι αποστάσεις δεν είναι μεγάλες. Το είδαμε το σχόλιο. Ναι, το απαντήσαμε κιόλας. Ας απαντήσουμε και στους όσους βλέπουν το βίντεο. Λοιπόν, αξίζει για την πόλη το αμάξι? Για καθημερινό πόλη, αυτοκίνητο αξίζει? Για την πόλη το βγάζω και εγώ στην πόλη. Για καθημερινό δεν το έχω. Ό,τι χιλιόμετρα έχω. Εντάξει, εγώ λίγο που το έχω χρησιμοποιήσει στην καθημερινότητα, να πούμε ότι στα άλλα mode εκτός του N είναι ενοχελικό. Καλά, αυτό το ξέρουν όλοι. Δηλαδή, άμα το βάλεις στο normal, πρέπει να δώσεις πολύ γκάζι για να ξεκινήσεις. Όχι, το eco είναι καλύτερο από το normal. Το eco είναι καλύτερο. Παράλογο. Νομίζω, άποψή μου πάντα, ότι. Στο sport δεν οδηγείται. Νομίζω οδηγείται. Οδηγείται, αλλά νομίζω στην καθημερινότητα δεν το επέλεγα για καθημερινό αμάξι. Όχι, δεν είναι. Έχει δυσκολίες. Ναι. Είτε λίγο με τα modes, είτε λίγο με την κατανάλωση, γιατί μπορεί να μην καίει άμα δεν τρέχεις, αλλά μέσα στην πόλη που είσαι πρώτη άντε Δευτέρα όλη την ώρα, έχω δει μια-δυο φορές που το έχω πάρει που έχουμε πάει για δουλειές και 12.30. Χωρίς να τρέχω. Όχι, για πόλη δεν θα το επέλεγα. Θα επέλεγα κάτι πολύ πιο άνετο. Σκληρές αναρτήσεις, συνοχελικό στο άλλο. Πέφτεις σε λακκούβα, νευριάζεις, εγώ τουλάχιστον. Ναι. Νομίζω δεν στρίβει άμα βρεις τώρα μέσα στην Αθήνα και πας σε στενάκια στο κέντρο. Ναι, το μηχανικό μπλοκέ. Ναι, δεν θα στρίψει. Παίζει να κάνεις δεύτερη μανούβρα. Ναι, έχεις ρε παιδί μου δυσκολίες. Έχει επιδόσεις. Θα το επέλεγα για επιδόσεις και μόνο, τίποτα άλλο. Επιδόσεις παιδιά είναι πραγματικά στρίβει απίστευτα. Κάτι να αναφέρω στις στροφές, αυτό το χτύπα που κάνει. Αν ξέρει και κάποιος από εσάς που βλέπει το βιντεάκι. Μπορεί να έχουν και αυτοί, να το έχουν ακούσει. Ναι, γενικότερα έχει παρατηρηθεί ότι όταν στρίβεις δυνατά, δεξιά στροφή χτυπάει πίσω αριστερά. Αριστερή στροφή πάλι δυνατά χτυπάει πίσω δεξιά. Δεν έχουμε βρει ακόμα τι είναι. Το έχουμε πάει και στην αντιπροσωπεία 2 φορές για έλεγχο σε διαφορετικές αντιπροσωπείες. Ούτε εκείνοι έχουν βρει κάτι. Βέβαια σταμάτησε τώρα. Το κάνει μία στο τόσο. Το κάνεις πολλές που πήγαμε. Μου το έκανε μία φορά. Στο δυνατό στρίψιμο χτυπάει κάτι πίσω. Δηλαδή ο χτύπος είναι σαν να έχεις ένα μπουκάλι μπύρας στο προπαγκάζ και να φεύγει με δύναμη και να χτυπάει στο. Σαν να έχεις πράγματα στο προπαγκάζ και να φεύγουν. Και να χτυπάνε δεξιά-αριστερά. Ναι. Ένα χτύπο. Τον οποίο τον καταλαβαίνεις από το σασί κιόλας. Καταλαβαίνεις το χτύπο στο σασί. Τώρα τι είναι αυτό δεν έχουμε καταλάβει ακόμα. Πάντως δεν είναι κάτι επικίνδυνο. Είναι κάτι ανησυχητικό. Αν ξέρετε κάτι να μας πείτε και εμάς. Άμα δεν ξέρετε, join the club. Ναι. Το κάνει και σε άλλα i20N. Άμα βρεθεί λύση θα την ανεβάσουμε στο βίντεο, θα την ποστάρουμε, κάτι θα. Επόμενο. Στην ίδια κατηγορία ο ανταγωνιστής είναι Fiesta ST και Polo GTI. Αν έχετε εικόνα ανάμεσα σε ST και i20N, τι θα προτιμούσατε? Το Polo γιατί το βγάλε? Εντάξει, ναι. Δεν είπε για Polo GTI. Ωραία, θα το βγάλουμε και εμείς το Polo λόγω δίλητρου. Polo δεν θα επέλεγα σε καμία περίπτωση. Ας το βγάλουμε και λόγω δίλητρου.
και δεν έχουμε και τόση επαφή με πόλο. Έχουμε γνωρίσει 2-3 άτομα. Ναι. Με τι έχουμε περισσότερη επαφή. Πόλο δεν θα επέλεγα. Δεν νομίζω ότι αξίζει τα λεφτά του. Ωστόσο, πόλο μπορεί να είναι τίμιο daily. Δεν ξέρω τι κάνει σε daily, αλλά daily δίλητρο. Δίλητρο daily. Από θέμα οικονομίας όχι, από θέμα όλων των άλλων όμως. Άνεση. Ναι, άνεση νομίζω δεν έχει καν μπλοκέ. Δεν έχει μπλοκέ. Ναι, θα έχει σίγουρα άνεση γιατί μέσα είναι δεν Γερμανός. είναι και τόσο καλοφτιαγμένο. Δεν ξέρω. Δεν μου αρέσει το πόλο γενικότερα. Δεν το επέλεγα. Ούτε εγώ, εντάξει. Αλλά άμα δεν είναι θέμα οικονομίας του δίλητρου και βενζίνες κλπ. Πέρα από αυτό δηλαδή πιστεύω θα έκανε για daily. Θεωρώ. Ρε φίλε, πιστεύω ούτε daily κάνει ούτε αμάξι ταξιδιού. Δεν θα έπαιρνε με τα χρήματά του μπορεί να πάρει ένα πολύ καλύτερο αυτοκίνητο. Εντάξει, γούστα είναι αυτά και προτιμήσεις. Εντάξει, σου λέω δεν θα το επέλεγα. Τώρα στο ST νομίζω είναι σε επιδόσεις πάνω κάτω ίδια τα αυτοκίνητα. Τα ST πολύ τίμια, έχουμε και στο παρέα 2-3 ST. Έχουμε και το Σταύρο που έχει οδηγήσει 2-3 φορές το N. Νομίζω θα τα επέλεγα και τα δύο. Ναι, είναι αρκετά, είναι μάχη με μάχη. Δηλαδή κάπου κερδίζει το N, ναι. Κάπου κερδίζει το ST. Και το ST έχει παραπάνω ροπή από το N. Λίγο στις ευθείες κερδίζει ας πούμε λίγο το ST. Σε στροφές ίσως με βάση και αυτά που έχει δει λίγο και ο Σταύρος που το έχει οδηγήσει. Στρίβει ωραία. Λέει ότι ίσως να στρίβει λίγο καλύτερα. Λίγο πιο ωραία αίσθηση στο τιμόνι. Ναι, οπότε ίσως να στρίβει ένα τσικ λίγο καλύτερα και το άλλο ένα τσικ πιο γρήγορο. Ναι. Και αντίστοιχα καλύτερα φρένα εμείς μακράν. Δηλαδή. Τα φρένα είναι τρομερά, τα έχουμε χρειαστεί 2-3 φορές και έχουν ανταπεξέλθει, είναι τρομερά τα φρένα. Ναι, δηλαδή τα φρένα 0 παράπονο. Ναι, 0, δηλαδή αν είχα στα 100 τίποτα 0. Αυτά που φοράμε εμείς πίσω τα φοράει το ST μπροστά στα φρένα. Ναι. Εκεί και πονάει το ST. Τα φανάρια του, το ST είναι πολύ καλά. Ναι. Δεν πω τίποτα. Επίσης τα φανάρια μας είναι για πέταμα, ξεκάθαρα. Ναι. Δηλαδή αυτό λέμε. Μία το ένα νικά εδώ, το άλλο εκεί. Το άλλο εδώ, το άλλο εκεί. Εν τω μεταξύ. Ίσως σε εμφάνιση το N. Σε εμφάνιση το N. Θα επέλεγα. Εντάξει, τώρα προφανώς είναι και γούστα και αυτά. Γούστα είναι αυτά, αλλά νομίζω εμείς προφανώς ότι είναι πιο ωραίο το N, πιο άγριο. Μετά πάμε σε φανάρι. Δεν είναι φτηνό. 2.500 το ένα. Το φανάρι, ναι, είχαμε ένα. Του χάλασε το φανάρι ενός τέλος πάντων ιδιοκτήτη. Ναι, και πήγε να τα αλλάξει στην αντιπροσωπεία και του είπαν 2.500. 2.500 το ένα, δηλαδή 5.000 για τα φανάρια. Τα οποία δεν βλέπεις καν. Αυτό. Δέχομαι τα 2.500 γιατί προφανώς από εκεί θα βγάλουν. Προφανώς δεν κάνει 2.500 και 2.500 και το υπόλοιπο αμάξι τι έκανε, δηλαδή άλλα 25. Προφανώς δεν βγάζει, αλλά προφανώς βγάζει από τα ανταλλακτικά η κάθε αντιπροσωπεία. Ναι, το βαράει παραπάνω, δεκτό. Θα το δεχόμουν εάν και εφόσον φώτιζε. Είναι. Η μεγάλη σκάλα δεν υπάρχει καν. Άθλιο να πω. Όχι. Η μεγάλη σκάλα στην καλύτερη είναι μια κλασική σκάλα ενός κλασικού αυτοκινήτου μεσαία. Ναι. Ας πούμε. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο εννοώ το φανάρι. Το LED το ημέρας, ναι. Γιατί σαν φανάρι δεν έχει κάτι wow, αλλά αυτό το LED είναι πολύ ωραίο. Αλλά σαν χρηστικότητα από εδώ και κάτω. Λοιπόν, το αμάξι λέει έχει εργοστασιακό συναγερμό ή το βάζω στην Ελλάδα όταν έρχεται. Το αμάξι έχει εργοστασιακό, κλειδώνεις. Άμα το κουνήσεις ή σπάσεις και τζάμι, δεν χτυπάει. Μπορεί να μας σπάσει τζάμι να χτυπήσει. Γιατί δεν έχει αισθητήρα μέσα. Αισθητήρα εννοώ. Ναι, ματάκι. Να βλέπει ματάκι. Θα χτυπήσει μόνο αν παραβιάσουν την πόρτα και την ανοίξεις, τότε θα αρχίσει να χτυπάει. Αυτός είναι ο συναγερμός. Ο άλλος πώς το είχε βαρέσει. Έτσι. Τι είχε κάνει, είχε ανοίξει το. Ήταν ανοιχτό το παράθυρο, κλειδωμένο το αμάξι και θα άνοιξε από μέσα. Ναι. Και χτύψε ο συναγερμός. Αυτό το συναγερμό έχει. Ο φίλος εδώ λέει: αγοράστε αυτοκίνητο με πραγματικό μπλοκέ και διαφορικό και βάζετε στα αρνητικά ότι δεν παίρνει καλά τις κλειστές στροφές. Ρε φιλαράκι, το λέμε αυτό. Ας το ξαναπούμε άλλη μία. Το λέμε σαν. Αυτοκίνητο λέει έτοιμο να τρέξει στην πίστα και σε ανάβαση και μιλάτε για άνεση. Αν θέλετε άνεση, μπορείτε να πάρετε το απλό 14.000. Ρε μεγάλε, όπως και να σε λένε. Προφανώς όταν το πήραμε, ξέραμε τα αρνητικά, κάποια τα ανακαλύψαμε στην πορεία όπως το φανάρι, ας πούμε κλπ. Προφανώς και το επιλέξαμε και θα το ξαναεπιλέγαμε. Το θέμα είναι, ρε φίλε, ότι πρέπει ο άλλος που δεν το ξέρει, δεν το έχει ψάξει, δεν έχει ασχοληθεί τόσο, δεν το έχει ζήσει 9 μήνες, να ξέρει τι να περιμένει. Εμείς ξέρουμε τι περιμέναμε και αυτά μας βγήκαν. Και κάποια καλύτερα και κάποια χειρότερα. Το θέμα είναι ότι ο άλλος δεν πρέπει να ξέρει. Εσύ, όταν θα πάτε αγοράζει, δεν πρέπει να ξέρει ότι λόγω μπλοκέ, ναι, δεν στρίβει. Ναι, δεν στρίβει. Δεν είναι για την πόλη, ρε φίλε. Τι μου λες. Προφανώς είναι επιδόση. Κάπου πρέπει να σταματήσει αυτή η καραμέλα με την πίστα, γιατί. Ποια πίστα? Ότι πήρα αμάξι για πίστα. Και αυτό που λέει εγγύηση πίστας, να ξέρετε, είναι marketing και η Ford δίνει 8 χρόνια εγγύησης και απεριόριστα χιλιόμετρα. Εδώ έχουμε 5 χρόνια εγγύησης και απεριόριστα χιλιόμετρα. Ναι, άλλο ένα καλό με τη Ford που είναι καλύτερο.
Γι' αυτό σου λέω πάνε μάχη με μάχη. Και αυτό είναι ο κλασικός Ελληναράς. Α, πήρα αμάξι, λέει πίστα. Ναι, ρε φίλε, πίστα λέει, αλλά και να το σπάσει και στην πίστα και να το βγάλει έξω, ποιος το καταλάβει. Δηλαδή, εντάξει, κάπου τίποτα. πρέπει να σταματήσει και αυτή η καραμέλα. Πίστα, αλλά δεν είναι και αχρίαστο. Είναι σχετικά. Ο οποίο έχει παίξει καλή μπάλα η Hyundai. Γιατί βλέπεις, το συζητάνε όλοι. Πίστα. Να σημειωθεί πως θα κάνουμε επόμενα βιντεάκια. Ναι, θα τα φέρουμε εδώ, θα φέρουμε ιδιοκτήτες σίγουρα εστί. Θα προσπαθήσουμε να φέρουμε πόλο. Κυρίως δηλαδή κοινώς τους ανταγωνιστές. Να μας πούνε και εκείνοι τα δικά τους παράπονα, τα δικά τους θετικά του αυτοκινήτου που δεν περιμένανε ή οτιδήποτε. Ή το περιμένανε και αυτό βρήκανε, συναντήσαν. Θα τους φέρουμε και αυτούς σε μελλοντικά βιντεάκια και θα κάνουμε review και με αυτούς. Και να πούμε επίσης ότι θα έρθουν και ωραίες αναβαθμίσεις στα επόμενα βιντεάκια στο Hyundai. Λοιπόν, τώρα για τριξίματα μέσα στα μάξι. Βγάζει ένα τρίξιμο στο συνοδηγό, δύο βασικά. Δύο που έχουν οι περισσότεροι. Ναι. Εδώ μέσα έχει λεντάκια φώτα. Εδώ. Το οποίο είναι πλαστικό από μέσα. Σε μένα τρίζει αυτό. Άμα το πιέσω λίγο, τρίζει. Δηλαδή θέλει καλό κόλλημα. Και το τρίξιμο που βγάζει από την πόρτα είναι εκεί. Αυτό μετά... είναι ένα κλασικό που έχουν οι περισσότεροι, ας πούμε. Ναι. Γενικότερα τρίζουν τα λεντάκια μέσα εδώ, το οποίο είναι πλαστικούρα σκέτη. Αυτό εδώ. Μετά έχουμε τρίξιμο από το καντράν, το οποίο έρχεται από... έχει ένα sound generator, το οποίο είναι εδώ πέρα, το οποίο είναι εδώ από κάτω. Εδώ από κάτω. Φαίνεται και λίγο, βλέπεις. Έχει τη φύσα. Φαίνεται τη φύσα. Λοιπόν, εντάξει. Αυτό το sound generator είναι βιδωμένο πάνω στη λαμαρίνα του αυτοκινήτου από κάτω. Το οποίο λογικά αυτό βγάζει κάποιο τρίξιμο. Και το φέρνει μέσα, ακούγεται από το ταμπλό. Αυτό μπορείς να βγάλεις τη φύσα, να μην το... άμα βγάλεις τη φύσα θα ακούσεις το μοτέρ πιο μηχανοκίνητο ήχο. Θα το βγάζει από εκεί, δεν το έχω δοκιμάσει, μπορεί να το δοκιμάσουμε στο μέλλον. Αυτά για τριξίματα. Έχει διάφορα, ναι. Μπορείς άλλο να τρίζει κάτι άλλο. Πλαστικά είναι, πιστεύω, αμεληταία. Γι' αυτό που παίρνεις, αμεληταία. Γι' αυτό που παίρνεις είναι καλά. Ναι. Τώρα μην περιμένεις κάτι τέλειο, ρε φίλε. Επίσης θα πούμε ότι ίσως βλέπουμε μερικές φορές εδώ πέρα, το οποίο είναι το κάθισμα στο πλάι. Ναι, τις τσακίσεις, ναι. Αυτές οι τσακίσεις. Η τσακίση είναι και λόγω δέρμα. Ναι, είναι το δέρμα. Βέβαια μου και εδώ βλέπεις κάποιες φορές. Δηλαδή εδώ βλέπεις, άμα δείξει η κάμερα, έχει μια σαν ρητίδα, ας το πούμε έτσι. Ωραία, αυτές οι ρογμές είναι φυσικό να γίνουν. Έχει ρε παιδί μου. Είναι δέρμα, θα το βγάλει μελλοντικά. Κόλπα είναι στο πρώτο βίντεο. Ναι. Ναι, λέει ο φίλος εδώ είναι με το μπλοκέ διαφορικό. Το μπλοκέ διαφορικό με το απλό που δεν έχει το μπλοκέ. Αλλάζει το κλιματισμό. Εμείς έχουμε οθονούλα μέσα. Οθόνη στο κλιματισμό με κουμπάκι. Ναι, με κλιμακός και τέτοια. Αυτός έχει τα κλασικά. Ναι, τα οποία είναι απέσια. Όχι ροδέλα. Είναι λες και οδηγάς σε εσέντο του 2003. Σαν να οδηγάς σε ένα οποιοδήποτε αμάξι σχετικά παλιό. Υπάρχουνε, ναι. Είναι και αυτή η διαφορά που δεν νομίζω να στη λένε. Σου λέει ναι, δεν έχει το διαφορικό και δεν έχει το κύλες. Αυτά είναι τα έξτρα. Διαφορικό, όταν δεν έχει διαφορικό, δεν έχει κλίμα, κύλες. Ναι, το θέμα είναι το κύλες και αυτό μπορείς να το βάλεις. Σαν επιλογή και απλώς έξτρα λεφτά μπορείς. Okay. Το θέμα είναι άλλο. Το θέμα είναι ότι θα μου πεις ότι δεν έχει κύλες και δεν έχει διαφορικό. Μπορώ να σου πω ρε φίλε, θέλω το κλειδί. Okay. Το θέμα είναι ότι δεν μου λες για το σαλόνι. Δεν νομίζω να του λένε το άλλο. Όχι, στο σαλόνι είναι αλλάζει. Είναι σαν να παίρνεις το απλό, έτσι δεν βγαίνει. Ναι. Σαν να παίρνεις το απλό i20. Επίσης να πούμε ότι έχει πάρει εδώ τέτοιο. Υγρασία, έχει πάρει υγρασία το φανάρι λίγο. Και από την άλλη. Και από την άλλη εδώ μπροστά και το έχει πάθει και σε άλλα i20N στο chat. Αυτό φεύγει. Εδώ, ναι, φεύγει. Το βρει λίγο ήλιος, θα φύγει. Θα φύγει, απλά έχει πάρει λίγο υγρασία. Και θέλουμε να απαντήσουμε κιόλας σε όλους εσάς, να μοιραστώ μια ιστορία θέλω μαζί σας. Ήμασταν με τον Λούι και ήταν δύο ζευγάρια. Το θυμάσαι? Ναι. Και ήμασταν στη Βαριμπόμπη, στην καντίνα. Φτάνουμε τέλος πάντων παρκάρω και είναι τώρα τα δύο παλικάρια και λένε α, ωραίο το εν, κάνει αυτό, κάνει εκείνο, κάνει το άλλο, κάνει το παράλληλο. Το πενεύανε ρε παιδί μου και πετάγεται η κοπέλα, ναι αλλά ξέρεις τι λέει, τι με χαλάει. Με χαλάει λέει ότι είναι Hyundai. Το σήμα. Λοιπόν, εγώ έχω να πω, δεν είναι κακό να μην ξέρει κάποιος, okay. Έχω να πω ότι όσοι κράζετε τη Hyundai ή τη Ford ή οποιαδήποτε άλλη μάρκα που δεν είναι γερμανική, έχω να πω δεν είστε ανοιχτόμυαλοι. Δεν μπορείς να κράζεις ένα αυτοκίνητο το οποίο λέει, ας πούμε ο Άννος, δεν έχει ιστορία η Hyundai. Γιατί να πάρω ένα αυτοκίνητο που δεν έχει ιστορία? Ρε φιλαράκι, θα πάρεις ένα αυτοκίνητο που έχει ιστορία
ή θα πάρεις ένα αυτοκίνητο για την οδηγική του συμπεριφορά στο δρόμο? Δέχομαι και το κομμάτι που λέει δεν έχει ιστορία, αλλά όλες από κάπου ξεκινήσαν. Και οποιαδήποτε εταιρεία να μου πεις που έχει ιστορία, κάποτε δεν είχε. Πριν 10, 20, 30, 40 χρόνια δεν είχε ιστορία. Την έκανε και τώρα βγαίνεις εσύ και λες έχει ιστορία αυτή η εταιρεία. Ρε φίλε, από κάπου ξεκίνησε και αυτή σε 20 χρόνια πρώτη πατάει όλες τις άλλες. Ναι. Λέω εγώ τώρα, μπορεί να μην το κάνει και ποτέ. Δεν είναι ότι είναι. Έχει θερήσει στο WRC. Δεν είναι ότι είναι επιβράβευο. Έχει θερήσει στο WRC. Ναι, και άλλες πριν χρόνια είχαν θερήσει άλλες μάρκες. Το θέμα είναι ρε φίλε, από κάπου πρέπει να αφήσεις να ανέβει να κάνει ιστορία. Άμα την κράζεις όλη την ώρα και οτιδήποτε, δεν σου λέω να τη στηρίξεις. Να βγαίνουν οδηγοί Φόρμουλα 1, οδηγοί WRC, οδηγοί που οδηγάνε Supercar καθημερινά και να το πενεύουν και να λένε τρομερό για τα λεφτά του. Και να βγαίνει ο Τάκης από το Περιστέρι και να λέει δεν πάει μία. Ρε φίλε, σου λέω. Νομίζω κάπου χάνεις. Και λέει ο άλλος τώρα, λέω τη γνώμη μου. Μπορείς να πεις τη γνώμη σου, αλλά δεν έχεις γνώση για να πεις τη γνώμη σου. Από τη στιγμή που δεν το έχεις οδηγήσει και δεν ξέρεις τι παίζει και δεν έχεις μια άποψη από γενικότερα από αυτοκίνητα, πρέπει να οδηγήσεις. Και το S3 καλό. Και το άλλο καλό. Κάπου πονάνε, κάπου είναι καλά. Αυτό ρε φίλε, για μένα που το αγόρασα, πιστεύω είναι. Για τα λεφτά του αξίζει full σε επιδόσεις πάντα. Λέω και τα αρνητικά του, θα πω και τα αρνητικά του. Αλλά ρε φίλε, όσοι το κράζουν και επειδή είναι Hyundai, νομίζω λάθος μεγάλο. Και το Ford, ναι, λέει ο άλλος, ξέρω εγώ, στο TikTok, ας πούμε, γράφει ο καθένας το δικό του και λέει. Για το Ford, ξέρω εγώ, φλεξάρεις λέει με Ford. Ρε φίλε, δεν το πήρα για να φλεξάρω. Με Ford Fiesta. Δηλαδή τώρα θες να μου πεις ότι άμα πάω και πάρω Mercedes με τις επιδόσεις του αυτού του αυτοκινήτου, πόσα λεφτά θα δώσω? Δεν ξέρω, θα δώσω 50 πλάς. Κοντά στις επιδόσεις του, ας πούμε για ένα Mercedes που μπορεί να έχετε φαγωθεί όλοι, θέλει 40 χιλιάρικα σίγουρα. Και παραπάνω. Για ποιο λόγο να πάω να πάρω ένα συμβατικό τελείως Mercedes με 40 χιλιάρικα, 50, με κάποιες ίσως επιδόσεις. Τότε θα έχεις Mercedes, ρε ναι, και να λέω έχω Mercedes. Τότε θα έχεις Mercedes. Θα μπορούσα ρε φίλε να πάω να πάρω ένα συμβατικό Mercedes. Μετά θα πούλαγα μούρι. Ήθελες. Ναι, αλλά ανακάλυψα το Hyundai. Δίκη. Ανακάλυψα το Hyundai. Ρε φίλε, όπως και να έχει, προτού κράξεις κάτι πρέπει να το δοκιμάσεις. Γενικά. Και γενικά καλό θα ήταν, άμα δεν ξέρεις, να είστε λίγο ανοιχτό να μην πολύ μιλάς μέχρι να μάθεις. Μόλις μάθεις, μίλα. Δεν σου είπα μην μιλάς καθόλου, ράψτο. Άκου 2-3 πράγματα από κάποιους και μετά μίλα. Ενημερώσου στο ίντερνετ. Ναι, οτιδήποτε. Όχι από τους καρτζάκλες οτιδήποτε. Από τους καρτζάκλες, από τον Gargo, από τον οποιοδήποτε. Όποιον θέλεις. Από site, από forum, από αντιπροσωπείες, πάρ' τηλέφωνα. Και αφού βγάλεις ένα πόρισμα, που πάλι δεν έχεις βγάλει σωστό πόρισμα και δεν το έχεις οδηγήσει, τότε πες ό,τι θέλεις. Όπως και εγώ, ρε φίλε, δεν μπορώ να έχω πόρισμα για το ST. Γύρισα εγώ ποτέ να πω τα θετικά του ST και τα αρνητικά. Είπα 2-3 πράγματα που σου έχουν πει ιδιοκτήτες. Δεν ξέρω να τα πω, ρε φίλε, γιατί δεν το έχω οδηγήσει, δεν το έχω στην καθημερινότητά μου. Γι' αυτό και θα φέρουμε άτομα. Ναι, αλλά θα το έκραζες επειδή είναι Ford. Όχι. Μπορεί όμως το ST, ρε φίλε, να ήταν αν έβγαζε η Ford αυτή. Αν έβγαζε ρε, και μόνο η ST που δίνει 8 χρόνια απεριόριστα χιλιόμετρα. Θα έβγαζε η Hyundai, το καλύτερο αυτοκίνητο που. Θα βγαίνανε και θα λέγανε πάλι είναι Hyundai, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, εντάξει. Τελικά αξίζει τα λεφτά του μετά από 9 μήνες που το έχεις. Τα λεφτά που έδωσα εγώ πριν 9 μήνες, ναι. Αλλά όσο ανεβαίνει και όσο θα συνεχίσει να ανεβαίνει, συγκριτικά με τα άλλα, ακόμα μένει πιο κάτω προφανώς. Αλλά ρε φίλε, ανεβαίνει πολύ και δεν αρχίζει και δεν αξίζει. Το Leon, το Cupra, δίλιτρο, ναι. Θα πονέσει. Δίλιτρο. Ναι, αλλά είναι Seat. Ρε φίλε, εντάξει. Έχει ιστορία η Seat, μαλά. Δίλιτρο, ναι. 300 άλογα, ρε φίλε. Μία από τις εκδόσεις. 300 άλογα και πας και το παίρνεις 34 χιλιάρικα, 35. Γιατί να πάω να πάρω αυτό μετά? Σιγά σιγά αρχίζει και δεν συμφέρει. Όχι αυτό, να πάρεις γενικά αμάξι, ρε φίλε. Ναι, όποιος θέλει να μπει στην ομαδική μας, να μας στείλει μήνυμα στο Instagram, το είπαμε. Ναι. Στα επόμενα βιντεάκια έρχονται ωραίες αναβαθμίσεις. Γενικότερα τα επόμενα βιντεάκια είναι δυνατά. Ένα μικρό meeting θα γίνει τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα 16 του μήνα, 9:30 με 10 θα είμαστε στο ΣΕΦ και θα ξεκινήσουμε να πάμε στο ναό του Ποσειδώνα Βόλτα. Όποιος θέλει να έρθει, το έχουμε βάλει και ανακοίνωση στο Instagram. Το λέμε και από εδώ. Καλοδεχούμενα όλες οι μάρκες. Ευχαριστούμε πολύ. Το ψυγείο έχει τσακίσει όλο. Να, ένα αρνητικό, πολύ αρνητικό. Αλλά νομίζω ότι έχουν πολλά καινούρια αυτοκίνητα έτσι τέτοιο στυλ. Κοίτα εδώ πως είναι, στην κάμερα δες, γιατί δεν φαίνεται πράσινη πιστέρα μου. Όλο ρε, όλο βλακωμένο, τσακισμένο. Και μου λέει ο άλλος στην αντιπροσωπεία, μου λέει μην του ρίχνεις, πάνω είναι κομπλέ σχετικά.
δεν έχει φάει τόσο, ρε φίλε. Έχει φάει ξύλο και πάνω, αλλά μου λέει άλλο στην αντιπροσωπεία, μην το ρίχνεις με το πιεστικό. Μου λέει κάτω το έχει τσακίσει όλο. Του λέω, φίλε, δεν του ρίχνω με κανένα πιεστικό κάτω. Του λέω έτσι πάω και το ρίχνω. Εκεί, κόφτω όλο. Περίμενε, δεξιό, πάμε. Πάμε. Άρα.